Ακολουθούν οι ειδήσεις σε τίτλους. Εξόρμηση στην περιφέρεια. Πραγματοποιούν κορυφαίες στελέχη της κυβέρνησης με στόχο την ενημέρωση των πολιτών για τα νέα οικονομικά μέτρα. Στην πόλη της Άμψας βρέθηκε ο νομάρχης Πειραιά και μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου του ΠΑΣΟΚ Γιάννης Μίχας. Σε αναζήτηση κατάλληλου χώρου για τη δημιουργία χυτά αδρανών υλικών βρίσκεται ο φορέας διαχείρισης στερεών αποβλήτων. Δηλώσεις για το θέμα κάνει ο αντιδήμαρχος Ναυπάκτου Νίκος Κατσαντώνης. Τις επιπτώσεις στην αγορά των οικονομικών μέτρων που επέβαλε η κυβέρνηση επισημαίνει με δηλώσεις του ο Ταμείος του Εμπορικού Συλλόγου Πατρών Σωτηρής Γαλάνης. Η μερίδα με θέμα την ψηφιακή τηλεόραση πραγματοποιήθηκε στην ΑΦΠΑΚΤΟ υπό την αιγίδα του ΤΕΗ Μεσολογγίου. Τριήμερο σεμινάριο πρώτων βοηθειών διοργανώνει το Θελοντικό Σωματείο Προτέκτα Μεσολογγίου από τις 10 έως τις 12 Μαρτίου. Και σε αυτό το σημείο ακολουθούν οι ειδήσεις της περιφέρειας. Διακεκριμένη πανεπιστημιακή προχώρησε στην ίδρυση παρατηρητηρίου οδικών αξών Δυτικής Ελλάδας και Πελοποννήσου με σκοπό τη διαρκή παρακολούθηση, μελέτη και ανάλυση των χωρικών επιδράσεων των υποκατασκευή μεγάλων οδικών διαδρομών της περιφέρειας της Ολυμπίας Οδού, της Ιόνιας Οδού, της Οδού Τρίπολης Καλαμάτας και της Γέφυρας Ρίου Αντιρίου. Οι ιδρυτές των πανεπιστημιακοί καθηγητές που είχαν συνεργαστεί στην εκπόνηση δύο ερευνών που κατάρτισε το Πανεπιστημίο Πατρών και τις κοινωνικο-οικονομικές επιπτώσεις της γέφυρας Ρίου Αντιρίου. Την Παρασκευή 12 Μαρτίου στις 7 το απόγευμα στην Ιερά Πόλη του Μεσολογίου και συγκεκριμένα στην αίθουσα συνελεύσεων του Εργατικού Κέντρου θα πραγματοποιηθεί ανοιχτή εκδήλωση συζήτηση με θέμα την οικονομική κρίση, την κρίση στην απασχόληση και την κοινωνική ασφάλιση. Κεντρικός ομιλητής ήταν ο καθηγητής του Παντίου Πανεπιστημίου Επιστημονικός Διευθυντής του Ινστιτούτου Γητσιγεσαία ΔΕΔΗ, Σάβας Ρομπόλης. Κυκλοφοριακό χάος και σήμερα στο κέντρο της Πάτρας εξαιτίας των έργων που εκτελούνται από το Δήμο Πατριάνο σε κεντρικές αρτηρίες και τα οποία θα διαρκέσουν μέχρι τον Απρίλιο. Τα έργα εκτελούνται στις οδούς Κορίνθου, Κανακάρη, Κολοκοτρώνη, Αγίου Νικολάου και Ερμού. Για το θέμα έκανε δηλώσεις εκπρόσωπος του Δημάρχου Ζώης Μαρίνο, ζητώντας από τους πολίτες να περιορίσουν τις μετακινήσεις στο κέντρο τουλάχιστον μέχρι τις 15 Μαΐου και να συμμορφώνονται με τις κυκλοφοριακές αλλαγές. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Συντακτών Ημερησίων Εφημερίδων Πελοποννήσου, Ηπείρου και Νήσων, ύστερα από απόφαση της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Συντακτών και στο πλαίσιο της πανελλαδικής κινητοποίησης που έχει εξαγγείλει η ΓΕΣΕΕ και η ΑΔΕΔΗ, κηρύσσει 24ωρη απεργία την 5η 12 Μαρτίου. Η απεργιακή κινητοποίηση θα αρχίσει στις 6 το πρωί της 5ης 11 Μαρτίου και θα λήξει στις 6 το πρωί της Παρασκευής 12 Μαρτίου. Τέσσερις νέοι αλλοδαποί συνελήφθησαν στην Κόρινθο για απόπειρα ανθρωποκτονία σε βάρος αλλοδαπού ηλικίας 30 ετών, προξενώντας τους σοβαρά τραύματα λόγω οικονομικών διαφορών. Οι συλληφθέντες οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα Κορίνθου. Παρολίγων τραγωδία στο Κιάτο και συγκεκριμένα στα παραμπήγματα των μεταναστών μετά από φωτιά που ξέσπασε. Ευτυχώς η επέμβαση της πυροσβεστικής υπηρεσίας ήταν άμεση και έτσι τέθηκε γρήγορα η φωτιά υπό έλεγχο και δεν πρόλαβε να πάρει ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Στα συγκεκριμένα παραμπήγματα και τις αποθήκες του χώρου διαμένει εδώ και πολύ καιρό ένας μεγάλος αριθμός μεταναστών που παρά τις προσπάθειες του Δήμου να απομακρυνθεί λόγω των απαράδεκτων συνθηκών διαβίωσης, αυτό δεν έχει καταστεί δυνατό. Και σε αυτό το σημείο ακολουθεί η πρόγνωση του καιρού από την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Όπως βλέπουμε και στις εικόνες του δορυφόρου, σχετική βελτίωση παρουσίασε σήμερα ο καιρός στη χώρα μας. Όμως η βελτίωση αυτή είναι πρόσκαιρη, διότι από την Ιταλία έρχεται γρήγορα ένα νέο ισχυρό βαρομετρικό χαμηλό με ισχυρές βροχές, καταιγίδες και χιόνια στα ορεινά. Έτσι λοιπόν για αύριο Τετάρτη στο Ιόνιο, την Υπηρωτική Ελλάδα και το Βόρειο Αιγαίο σταδιακή επιδείνωση του καιρού με ισχυρές βροχές και καταιγίδες κυρίως στη Δυτική Ελλάδα. Χιόνια θα πέσουν στα ορεινά καθώς και σε περιοχές της Μακεδονίας με χαμηλό υψόμετρο. Στην υπόλοιπη χώρα νεφώσεις που σταδιακά θα πυκνώσουν. Οι άνεμοι στα δυτικά θα πνέουν νότιο-ανατολική 6 με 8 μποφόρ και στο Ιόνιο τοπικά 9 και στα ανατολικά από ανατολικές διευθύνσεις 5 με 7 μποφόρ. Η θερμοκρασία σε άνοδο κυρίως στην Ανατολική και Νότια Ελλάδα. Ας περάσουμε τώρα στον καιρό της Δυτικής Ελλάδας όπου προβλέπεται με νεφώσεις, με βροχές και χιόνια στα ορεινά. Τα φαινόμενα στο Ιόνιο και την Ήπειρο βαθμία θα ενταθούν και θα εκδηλωθούν καταιγίδες. Οι άνεμοι θα πνέουν την Ανατολική 5 με 7 και στο Ιόνιο 8 και τοπικά 9 μποφόρ. Από το βράδυ θα στραφούν σε δυτικούς, βορειοδυτικούς και θα εξασθενήσουν. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 8 έως 18 βαθμούς Κελσίου.
Ας περάσουμε τώρα στον καιρό μερικών πόλεων, όφου σε όλες τις πόλεις προβλέπεται βροχερός καιρός, με τη θερμοκρασία στην Αύπακτο να κυμαίνεται από 6 έως 10 βαθμούς, στο Μεσολόγγι από 5 έως 9, στην Άμεσα από 1 έως 5, στην Ιταία από 9 έως 12, στο Αίγιο από 4 έως 10, στην Πάτρα από 10 έως 13, στον Πύργο από 13 έως 16, στο Ξυλόκοστρο από 8 έως 10, στο Εργοστόλιο από 7 έως 11 και τέλος της Άκυνθο από 11 έως 13 βαθμούς Κελσίου. Σύμφωνα με έκτακτο δελτίο έντονων καιρικών φαινομένων της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας, ισχυρές έως πολύ ισχυρές καταιγίδες και θυελλώδεις άνεμοι θα σημειωθούν από αύριο το μεσημέρι στους νομούς Εντολοακαρνανίας, Αχαΐας, Ηλίας και σε όλα τα νησιά του Ιωνίου. Κλειστή λόγω των θυελλωδών ανέμων 8 έως 9 αποφόρα από αύριο το μεσημέρι, προβλέπει η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία για την Πορθυμιακή Γραμμή του Ρίου Αντιρίου. Όλες οι ειδήσεις της ημέρας, καθώς και βίντεο με τα σημαντικότερα ρεπορτάζ, θα τα βρείτε στην ιστοσελίδα του σταθμού μας στο www.lepanto.rtv.gr.